Μία από τις επίλεκτες μονάδες του ελληνικού στρατού είναι η πρώτη μοίρα αλεξιπτωτιστών. Η μονάδα περιλαμβάνεται στις δυνάμεις ταχείας αντίδρασης, οι οποίες διατίθεται στον αρχιστράτηγο σε περίοδο επιχειρήσεων από όλους τους κλάδους. Στο πνεύμα της ηγεσίας που ενθαρρύνει την ανάληψη πρωτοβουλειών, η διοίκηση της πρώτης μοίρας αλεξιπτωτιστών δοκιμάζει και πειραματίζεται σε διάφορα πεδία, όπως οι επικοινωνίες, η αξιοποίηση αισθητήρων νέας τεχνολογίας και η εκπαίδευση. Από τα σημαντικότερα ζητήματα στην εκπαίδευση κάθε στρατιώτη, πολύ δε περισσότερο του καταδρομέα, είναι ο βαθμός δεξιότητας που αποκτά στο χειρισμό του φορητού οπλισμού του. Για τους καταδρομείς, η ανώτερη εκπαίδευση στη χρήση του φορητού οπλισμού συνιστά βασικό πλεονέκτημα σε σχέση με το προσωπικό των λοιπών μονάδων. Όσο μεγαλύτερη εξοικείωση και δεξιότητα στη χρήση του οπλισμού του έχει ο καταδρομέας, τόσο μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση έχει και αυξάνει τις πιθανότητες επιτυχούς εμπλοκής του με τον αντίπαλο. Σήμερα, όλοι οι σύγχρονοι στρατοί στρέφονται σε πιο περίπλοκα και δυναμικά σενάρια βολών, με έμφαση στην ταχύτητα και στις ασυνήθιστες στάσεις βολής. Οι συνθήκες μάχης του συστάδιν, το λεγόμενο CQB, κυριαρχούν τόσο σε καταδρομικές επιχειρήσεις, όσο και στον αγώνα εντός κατοικημένων τόπων. Επιδιώκοντας να ενισχύσει ακόμη περισσότερο το πρόγραμμα εκπαιδεύσεως στη χρήση του φορητού οπλισμού, η διοίκηση της πρώτης μοίρας αλεξιπτωτιστών ανέλαβε πρωτοβουλία και με απλά υλικά, δίχως κάποια δαπάνη, σχεδίασε έναν στίβο μάχης CQB. Ο στίβος CQB που δημιούργησε εκ των ενόντων η πρώτη ΜΑΛ διακρίνεται από ευελιξία, αφού μπορεί να προσαρμόζεται αναλόγως των απαιτήσεων με αλλαγή των λεγόμενων εμποδίων, ώστε να αυξάνεται ο βαθμός δυσκολίας όσο προχωράει η εκπαίδευση. Στις διαδρομές του στίβου υπάρχουν διαδοχικά εμπόδια για προσωμείωση καταστάσεων που συναντά ο μαχητής στο CQB. Κάθε καταδρομέας ακολουθεί τη διαδρομή του και διέρχεται τα εμπόδια ελέγχοντας γωνίες και μπλέκοντας τους στόχους που συναντά. Ο καταδρομέας κινείται τακτικά, με μικρά κοφτά βήματα, ώστε να μην επηρεάζεται η ισορροπία του και να περιορίζονται όσο το δυνατόν περισσότερο οι κραδασμοί του σώματος, οι οποίοι επιδρούν στη σκόπευση. Στις βολές, η συνήθις πρακτική είναι σε κάθε στόχο να βάλλονται 3 διαδοχικές βολές, 2 στο στήθος και 1 στο κεφάλι. Ακόμη και αν ο αντίπαλος δεν έχει εξουδετερωθεί με τις πρώτες 2 βολές, η τρίτη βολή στο κεφάλι θεωρείται καθοριστική. Σε άλλα σενάρια, για λόγους οικονομίας, βάλλονται μόνο 2 βολές σε γρήγορη διαδοχή. Αυτοί οι κανόνες αποβλέπουν αφενός την εμπέδωση της πειθαρχίας πυρός, αφετέρου στην εξοικείωση του καταδρομέα να σκοπεύει επιλεκτικά σε κάθε βολή. Αλλαγή! Στο τέλος, όταν αδειάσει ο γεμιστήρας του όπλου, ο καταδρομέας μεταπίπτει στο πιστόλι με το οποίο βάλει εναντίον κοντινών στόχων. Τέλος! Ο κύριος οπλισμός των αλεξιπτωτιστών είναι η Αραβίδα Mi4 των 556 χιλιοστών. Είναι ένα ελαφρύ όπλο, στο οποίο προσαρμόζεται σκοπευτικό ταχεία σκόπευση σε aim point. Ως δευτερεύον οπλισμός διατίθεται το πιστόλι Mi1911Α1, το γνωστό 45. Η διοίκηση ευνοεί τη χρήση υλικών βάσει προσωπικών προτιμήσεων των στελεχών, εφόσον αυτά διευκολύνουν την εκτέλεση της αποστολής και βελτιώνουν τον βαθμό ατομικής προστασίας. Η προσωπική δαπάνη για απόκτηση υλικών είναι ένα δείγμα επαγγελματισμού και αφοσίωσης στην αποστολή. Η πρώτη μοίρα αλεξιπτωτιστών συγκροτήθηκε το 1965 στον Ασπρόπυργο Αττικής και από το 1985 εδρέπει στο Μάλεμε της Κρήτης. Η Κρήτη εξυπηρετεί πολλαπλώς τις ανάγκες εκπαιδεύσεως των αλεξιπτωτιστών από πλευράς χωρών εκπαιδεύσεως. Δίπλα στο στρατόπεδο της πρώτης μοίρας αλεξιπτωτιστών βρίσκεται η ζώνη ρήψεων Μάλεμε για την εκτέλεση αλμάτων αλεξιπτωτιστού. Δίπλα επίσης υπάρχει η παραλία και το ακροτήριο Ροδοπού για θαλασσία εκπαίδευση,
Ενώ στα ενδότερα το οροπέδιο του ομαλού εξασφαλίζει χώρους για ορεινό αγώνα, ασκήσεις καταδρομών και πεζικού. Στο στρατόπεδο Αποστολάκη, έδρα της πρώτης μοίρας αλεξιπτωτιστών, βρίσκεται το Μνημείο Πεσόντων Καταδρομέων. Τα αποκαλυπτήρια του μνημείου έγιναν τον Ιούλιο του 1992. Κάθε χρόνο τελείται εκεί από την μνημόσυνη δέηση υπέρ των 29 πεσόντων καταδρομέων της Α μοίρας καταδρομών που συμμετείχαν το 1974 στην επιχείρηση Νίκη. Σε αυτήν την ιστορική αποστολή, η Α μοίρα καταδρομών μεταφέρθηκε με αεροσκάφη Νοράτλας τη νύχτα 21 προς 22 Ιουλίου 1974 από την Κρήτη στην Κύπρο. Κάθε Ιούλιο, τις ημέρες αυτές, οι άνδρες της πρώτης μοίρας αλεξιπτωτιστών αισθάνονται το βάρος της ιστορίας των μονάδων καταδρομών που κουβαλούν στους ώμους τους.